Εμάς όλοι αυτοί οι γνωστοί και φίλοι οι οποίοι μας χλεβάζανε στα διάφορα κοινωνικά τραπέζια, αυτοί οι οποίοι δεν μας αφήνανε να μπαίνουμε στα εστιατόρια, αυτοί θα μας ζητήσουν καμία συγγνώμη? Ή τρώνε το χρόνο τους στο πώς θα βγάλουν τις σακίδες και τα οτιδήποτε μέσα από το σώμα τους. Κάπως ναι. Όσο είχατε το θράσος και τα αρχίδια να μας κοροϊδεύετε και να μας χλεβάζετε τότε, έτσι να βρείτε και τα αρχίδια, άντρες γυναίκες, να βγείτε ή να έρθετε σε προσωπικό επίπεδο και να μας ζητήσετε συγγνώμη. Όλους εμάς τους ψεκασμένους που δεν ενδιαφερόμαστε για το καλό των παιδιών μας, γιατί δεν τους δίνουμε RNA.